ξεπακετάρουμε ένα iPhone 5, το οποίο και αυτό παραλάβαμε από την lensko.gr. Φυσικά η εξυπηρέτηση ήταν άμεση. Δεν έχω κάποιο original για να το συγκρίνουμε, να δούμε τυχόν διαφορές, αλλά τουλάχιστον πιστεύω θα πάρουμε μια πάρα πολύ καλή εικόνα σχετικά με την τηλεφωνική συσκευή. Αυτό είναι το κουτί του. Εντάξει, ένα απλό κουτί, να είμαι ειλικρινής, δεν έχω δει και το κουτί από το 5 για να σας πω με σιγουριά, αλλά το λιγότερο που ενδιαφέρει είναι το κουτί. Ας δούμε το εσωτερικό του. Εδώ είναι τη συσκευή. Εδώ βλέπουμε τη συσκευή. Πραγματικά, επειδή έχω δει από κοντά τη συσκευή, την iPhone 5, είναι ακριβώς ίδια. Και το άσπρο χρώμα είναι εντυπωσιακό, με το μεταλλικό πίσω στην πλάτη, είναι πολύ όμορφο. Βλέπουμε τα πλήκτρα στο πλάι. Βλέπουμε micro dock και τα μικρόφωνα ακριβώς όπως και στο γνήσιο. Υποδοχή της SIM. Και το on-off button στην κορυφή. Η κάμερα με τους σένσορες. Το main button. Κάμερα και πίσω. Για να δούμε αν μπορώ να δω το εσωτερικό του. Προσπαθήσω να ανοίξω να δούμε μέσα. Μέσα λοιπόν βλέπουμε μπαταρία, διπλή SIM, SIM 1, SIM 2 και μία κάρτα μνήμης. Οπότε είναι dual SIM το τηλέφωνο, όπως μας είχαν υποσχεθεί από την εταιρεία. Δεν μένει παρά να κάνουμε κάποια δοκιμή, να δούμε πώς λειτουργεί. Ωραία. Αυτό, για να δούμε τι άλλο περιέχει το κουτί. Μας δίνει δύο μπαταρίες. Μας δίνει μία θήκη διάφανη. Μας δίνει ένα κάλυμα οθόνης για τις γρατσουνιές, οδηγίες και τα κλασικά καλώδια. Είναι το dock, mini dock μάλλον, είναι η πρίζα με το USB και φυσικά το headset, τα ακουστικά. Ωραία. Θα προσπαθήσω να κάνω ένα review όταν θα το ενεργοποιήσω για να δούμε πώς ανταποκρίνεται σε σχέση με το γνήσιο.